Μαριάντζελα Μαρίγκα από την Ιταλία. Δεν μπορώ να το πιστέψω, λέει. I can't believe that the Greek government will sort of represent the Greek people. Μπορεί, να, μπορεί έτσι να αντιπροσωπεύει τον ελληνικό κόσμο. Και άλλα λέει από κάτω αυτό. Μην τα διαβάσω γιατί είναι πολλά που ξεφεύγουν. Οι άνθρωποι έχουν βγει εκτός ορίων. Σε όλο τον κόσμο, ε! Μας έχουμε ξεφτυλιστεί παγκοσμίως. Παγκοσμίως ξεφτυλιστήκαμε για άλλη μια φορά. Εδώ, από τη Βενεζουέλα. Χάνα Μίγλια Βάκα λέει: Please, παρακαλώ, don't act like the Talibans. Μην λειτουργείτε όπως οι Ταλιμπάν who destroyed the Buddha statues, που κατέστρεψαν τα αγάλματα του Βούδα. Ξεφτύλα! Μας ξεφτυλίσανε. Ακόμα να δείτε που θα πάμε. Πω, ακούστε, τι λέει η γυναίκα. Λέει, παρακαλώ, μην πράτετε όπως οι Ταλιμπάν που διέλυσαν τα αγάλματα του Βούδα. It's, on, it's not only mine, but your... Εδώ μας ξεφτύλισε εντελώς, έτσι. Λέει, δεν είναι μόνο δικά μου, αλλά δικά σας. Κληρονομιά, δικιά σας. Δηλαδή, εμείς την αναγνωρίζουμε σαν κληρονομιά μας. Εσείς τι κάνετε, έχετε τρελαθεί εντελώς. Να μην σας διαβάσω πάρα από κάτω άλλα. Και βέβαια, έρχεται και κερασάκι στην τούρτα, έτσι. Ο άλλος λέει, the vandalism is total... Χαμός γίνεται από σχόλια. Να μην σας διαβάσω βέβαια, γιατί εδώ μπαίνουμε και στο πολύ σημαντικό κομμάτι, ότι μπαίνει το θέμα των μαρμάρων του Παρθενώνος. Και εδώ οι άνθρωποι λένε ξεκάθαρα, με αυτά που κάνετε τώρα, εσείς θα υπερασπίσετε και θέλετε να πάρετε πίσω τα μάρμαρα του Παρθενώνος. Όταν καταστρέφετε και έχετε τη δυνατότητα να τα αναδείξετε, τα μνημεία σας σήμερα. Έχουμε ένα μήνυμα που λέει, ευχαριστούμε, λέει, goodness, τον Θεό, τους θεούς μάλλον, you have not the Elgin marbles. Ευχαριστούμε, λέει, που δεν έχετε τα Ελγίνια μάρμαρα. Τα μάρμαρα που έκλεψε βέβαια ο Έλλην, αλλά με την πραγματικότητα, έτσι. Ας σας διαβάσω άλλα. Τι θέλουνε, λέει, τι θέλετε να κάνετε. Θέλετε να καταστρέψετε ένα τόσο σημαντικό μνημείο, γράφει ο άλλος ο κύριος Αβεβάου, την Νέα Υόρκη. Θέλετε να καταστρέψετε τόσο σημαντικό μνημείο. If the premise of culture of Lemmer Crew was still alive, αν λέει η πρώτη φτήτης του πολιτισμού, η Μελίνα Μερκούρη, ήταν ζωντανή, τι θα έκανε σε αυτή την περίπτωση? Everyone complains of... Λοιπόν, λέει, πουλάμε δηλαδή, καταστρέφουμε την πολιτισμή μας κληρονομιά. Είμαι τόσο, φίλες και φίλοι, εκνευρισμένος, που προσπαθώ να κρατηθώ, για να μην πω κάποιες κουβέντες, που ίσως είναι πολύ βαριές. Αλλά ξέρετε, φτάνει σε ένα σημείο. Δηλαδή, σου στέλνουν από όλο τον κόσμο. Αυτά είναι μόνο ένα δείγμα. Εδώ σας έφερα ένα δείγμα. Είναι δύο σελίδες, είναι γύρω στα 40 σχόλια. Από ανθρώπους που έχουν υπογράψει για τη σωτηρία του ώμου, παρεμπιπτόντως. Δεν το λένε έτσι στον αέρα. Θα πω μια κουβέντα. Όπως την είπα σήμερα, επίσημα, το λέω. Συγγνώμη. Αλλά υπάρχει και ένα όριο σε όλα. Όπως είμαι σήμερα στο Υπουργείο Πολιτισμού που πήγα, στις δύο γραμματείς της κυρίας Μενδώνη, τους είπα το εξής. Εάν αυτό τον βωμό τον καταχώσετε και τον καταστρέψετε, σας εγγυώμαι εγώ προσωπικά, με όλες τις δυνάμεις τις οποίες διαθέτω, ότι θα ξεκινήσω ένα παγκόσμιο αγώνα εναντίον, εάν τον καταχώσετε και τον καταστρέψετε, εναντίον της επιστροφής, το είπα εκεί, στο Υπουργείο Πολιτισμού, στις δύο γραμματείς, και λέω καταγράψτε το, εγώ το λέω, Ευάγγελος Μπεξής αρχαιολόγος, θα ξεκινήσω παγκόσμιο αγώνα εναντίον της επιστροφής των μαρμάρων του Παρθενώνα στην Ελλάδα. Και θα ζητήσω, ελάτε να πάρετε και τον Παρθενώνα και τα υπόλοιπα, ελάτε, πάρτε τα. Γιατί εδώ, αν θυμάστε πριν από λίγο καιρό, είχε βγει και ένα δημοσίευμα που θέλανε να κάνουν τον Παρθενώνα Disneyland. Το θυμάστε το δημοσίευμα? Κάπως σταματήσανε. Σταματήσανε. Στο τσακ
Είχε βγει, ψάξτε στο διαδίκτυο να δείτε. Θέλανε να πουλήσουν και τον Παρθενώνα. Ελάτε να πάρετε και τα υπόλοιπα. Εάν τολμήσετε λοιπόν, και δεν είναι απειλή, είναι γεγονός. Εάν τολμήσετε και καταχώσετε το βωμό, εάν τολμήσετε και καταστρέψετε το βωμό, εγώ προσωπικά αυτό θα το κάνω. Και όχι μόνος μου. Υπάρχουν τόσοι Έλληνες αγανακτισμένοι πλέον, γιατί έχουν υποστεί δυστυχώς έναν ευτελισμό αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς. Δεν έχει μείνει τίποτα όρθιο δυστυχώς στην πατρίδα μας και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να βοηθήσουν, δεν ανέχονται αυτή την κατάσταση, δεν ανέχονται πλέον να μας στέλνουν και να μας ξεφτιλίζουν. Φανταστείτε να μπουν μπροστά και ξένες αρχαιολογικές σχολές, έτσι. Γιατί εδώ στο θέμα της αρχαίας αγοράς εμπλέκεται και η Αμερικάνικη Αρχαιολογική Σχολή, η οποία έχει και ευθύνη. Και εκεί θα προχωρήσουμε στη συνέχεια. Και ευχόμαστε να έχουν ευαισθησίες, ούτως ώστε να βοηθήσουν να λυθεί επικοδομητικά το θέμα. Υπάρχουν λοιπόν σε αυτή την πατρίδα, για να μην κάνουμε συνολικά, να μην φεύγω στη συλλογική ευθύνη, κάτι που είναι μακριά από μας, υπάρχουν και αρχαιολόγοι σωστοί και φύλακες σωστοί, όπως παντού υπάρχουν σωστοί άνθρωποι οι οποίοι είναι λειτουργοί και στη δικαιοσύνη και παντού, τους οποίους θέλουμε να τους έχουμε αρρωγούς στην προσπάθεια της πρωτοβουλίας πολιτών για τη διάσωση και ανάδειξη του βωμού των 12 θεών. Καλούμε λοιπόν όλους αυτούς που έχουν εθνικό, πολιτιστικό, θρησκευτικό, αρχαιολογικό και όποιο άλλο ενδιαφέρον για τη διάσωση του βωμού των 12 θεών να συστρατευτούν για να προχωρήσουμε στις επόμενες κινήσεις μας, πάντα σε νόμιμα πλαίσια, για να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε το σημαντικότατο αυτό μνημείο. Για μας είναι σημείο αναφοράς. Όπως ήταν στην αρχαιότητα, το σημείο μηδέν, από που όλες οι αποστάσεις, δεν ήταν ανόητοι οι προγονείς μας, από που όλες οι αποστάσεις σε όλη την Αττική επέρνω το. Δηλαδή εκεί, αυτός ο βωμός ήταν το σημείο αναφοράς. Και αυτό τον βωμό θέλουν να το καταχώσουν. Όχι. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά δημοσίως όλες, όλους που και την Κυριακή ήρθαν στη μεγάλη αυτή εκδήλωση και στο μέλλον σε πολλές ακόμα που θα γίνουν μέχρι να πετύχουμε τον τελικό σκοπό. Ο τελικός σκοπός είναι να αναδειχθεί ο βωμός, να σωθεί ο βωμός. Όλα τα άλλα σε καμία περίπτωση δεν αγγίζουν το σκεπτικό που μπορεί κάποιοι άλλοι να έχουν, γιατί θέλουν, λέω θέλουν ίσως, να ρίξουν λίγο στάχτη στα μάτια και να κοροϊδέψουν. Φίλες και φίλοι, αυτή τη στιγμή ξαναλέω που μιλάμε, μπροστά στην πύλη του αρχαιολογικού χώρου της αρχαίας αγοράς βρίσκονται αδέλφια μας και αδελφές μας που στη θέση που βρίσκονται είναι για να φυλάνε, είναι φύλακες του βωμού. Σας καλώ όλες και όλους, γίνετε φύλακες του βωμού. Γίνατε φύλακες της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Προστατέψτε τα αρχαία, όχι μόνο τώρα με αυτή την αφορμή, αλλά όπου βρεθείτε και σταθείτε σε όλη την Ελλάδα, βοηθήστε ούτως ώστε να σωθεί αυτή η κληρονομιά μας, να μην διαλύεται. Συνεργαστείτε με φύλακες, με αρχαιολόγους, με αρχές, για να μπορέσουμε να σώσουμε ό,τι μπορούμε, διότι κάποιοι δυστυχώς στο βωμό της ανάπτυξης, από ό,τι φαίνεται, και μακάρι να κάνω λάθος, έχουν διαγράψει ιστορία, προγόνους, όνομα και οδηγούνται σε άλλες επικίνδυνες ατραπές, ατραπούς.